Hey guys, καλώς ορίσατε στο YouTube κανάλι μου. Έχω πολύ καιρό να σας δω και υπήρχε λόγος και σήμερα θα σας εξηγήσω τι είναι ο λόγος, γιατί αυτό το μήνα ήταν πολύ δύσκολη για μένα και την οικογένεια μου. Πολλά έγιναν και δεν πρόλαβα να κάνω βίντεο, αλλά τώρα έχω ξεκινήσει πάλι και θα σας βγάλω content συνέχεια και θα σας πω τι έγινε. Θα βάλω τα σκουλαρίκια μου από τα Alibi που είναι το αγαπημένο μου, το ξέρετε. Κάνουμε και lives κάθε Κυριακή, είναι 5 ευρώ, ωραία αξεσουάρ. Έχω αυτά και αυτά. Και αυτό το κλιπάκι είναι από το Alibi, αλλά θα βάλω τα μικρά γιατί έχω όρεξη για τα μικρά. Και αυτό είναι από το Alibi. So, τους λατρεύουμε και τους ευχαριστώ για όλα. Και έλεγα να διαλέξω δαχτυλίδι, να φορέσω αυτά. 5 ευρώ. I mean, really, τρελαίνουμε για αυτά τα αξεσουάρ. Κάναμε πολλά giveaways κάθε Κυριακή στο Instagram. Μπαίνετε στο Alibi New York να τα δείτε. Φορέσω αυτά για σήμερα, τους ευχαριστούμε. Εγώ είχα πολύ δύσκολη 2-3 εβδομάδες γιατί πέθανε ο πεθερός μου. Ξέρω ότι το είπα και δημόσια και το είδατε και σας ευχαριστώ για τα μηνύματα που στείλατε. Τόσο sweet. Ήταν δύσκολο γιατί τον αγαπούσα πολύ, είναι ο πατέρας του Γιώργου και ήταν πολύ καλός άνθρωπος. Όταν σου λέω πολύ καλός, πολύ καλός. Έχω τα πράγματα μου από πάνω γιατί ήθελα πρώτα να κάνω λίγο το πρόσωπο μου. Τέλος πάντων, ήμασταν στο νοσοκομείο γιατί ήταν άρρωστος, είχε πάθει πνευμονία και είχε έργα στα lungs. Και νομίζαμε ότι θα γινόταν καλύτερος, αλλά δυστυχώς μετά πέθανε. Τρελαθήκαμε, ήμασταν κάθε μέρα στο νοσοκομείο μαζί του, ειδικά προς το τέλος, γιατί δεν ξέραμε τι μπορεί να γίνει. Και είχα φέρει τα παιδιά στο νοσοκομείο και όλα αυτά να τον δούνε, να του μιλήσουνε. Η μία ανιψιά μου παίζει guitar και τραγουδάει και ήρθε στο νοσοκομείο να του τραγουδήσει τραγούδια. Ήταν δύσκολο πολύ και για τον Γιώργο. Τώρα κάναμε την κηδεία μετά από πολλές μέρες και όλοι είπαν γιατί αργήσατε για την κηδεία, γιατί θέλαμε να το κάνουμε σωστά για τον πεθερό μου και υπήρχε κόσμος που θέλανε να έρθουν από την Ελλάδα, από τον Καναδά, από την Καλιφόρνια και θέλανε να πούνε αντίο στο πεθερό μου. Συγκινηθήκαμε που υπήρχε τόσο αγάπη για τον πεθερό μου. Και ήταν 2 μέρες, κάναμε την Πέμπτη το wake, ξέρεις όταν είναι το σώμα και μπορείς να δεις την οικογένεια και είναι σε ένα άλλο μέρος, δεν είναι στην εκκλησία, έτσι το κάναμε στην Αμερική. Και την Παρασκευή ήταν στην εκκλησία. Αλλά είχαμε την τιμή να έρθει the bishop, oh my goodness, τόσο σεβασμό που ήρθε να χαιρετήσει και να δώσει μια προσοχή στον πεθερό μου. Συγκινηθήκαμε όλοι τόσο πολύ. Είναι η προσοχή που μόνο ο Bishop μπορεί να το πει και ήταν τόσο τιμή αυτό. Και ο Bishop, θέλω να πω, τον αγαπώ πολύ γιατί μας πάντρεψε κιόλας εμένα και τον Γιώργο. Πριν να γινόταν Bishop, μας πάντρεψε. Θα σας δείξω φώτος. Και ήταν πολύ καλός, ήρθε και έδωσε σταυρούς στα παιδιά μου και στις κουνιάντας μου, έκανε μια ευχή. Μέσα σε όλο τον πόνο υπήρχε και πολύ αγάπη μέσα σε αυτό και anyways το σεβόμουν πολύ που ήρθε μόνο και μόνο για τον πεθερό μου, really. Είχα όλο αυτό και βοήθησα πολύ να τα οργανώσω γιατί ήθελα να βγούνε τέλεια για τον πεθερό μου. Εγώ έκανα όλες τις φωτογραφίες, το έκανα για αυτό, να είναι ωραίο, κάναμε το βίντεο και βγήκε πολύ ωραίο, πιστεύω, ήταν χαρούμενη, ήταν λυπημένη πολύ η πεθερά μου, χαρούμενη ότι είχε βοήθεια. Εγώ, αδελφή του Γιώργου, ο Γιώργος, τα αναλάβαμε όλα. Γι' αυτό δεν ήμουν εδώ να σας κάνω βίντεο, γιατί το μυαλό μου, τη ψυχή μου δεν ήταν εκεί και όταν σας βγάζω content, πραγματικά βγάζω πράγματα που δεν θέλω να βγάλω πράγματα just να βγάζω, like oh my god πρέπει να κάνω content, like θέλω και κάτι να σας πω και κάποιες φορές θέλω και χρόνο να μάθω κάτι ή να βεβαιώσω κάτι, να τσεκάρω, να διαβάσω για κρέμες καινούρια και όλα αυτά.
Θέλω και αυτό το χρόνο κάποιες φορές, γι' αυτό αν δεν έχω βγάλει βίντεο, είναι συνήθως γιατί ξέρω εγώ αυτή τη φορά ήταν για το πεθερό μου, αλλά περισσότερες φορές αν δεν έχω βγάλει content είναι γιατί διαβάζω για κάτι καινούριο ή κάνω καινούριες συνταγές, θέλω να τα τσεκάρω, να τα βεβαιώσω, πριν σας τα δείξω. Εγώ μ' αρέσει και αυτό το χρόνο, απλά έλεγα πρέπει να σας το εξηγήσω πώς τα κάνω κι εγώ. Αλλά τώρα τελειώσαμε με την κυρία και τελειώσαμε με όλα και έχω μπει πάλι σε πρόγραμμα σιγά σιγά. Αλλά πάλι θέλω να ευχαριστήσω όλους για τα όμορφα μηνύματα που στείλατε. Τα είδα στο Instagram και μου φαίνει χαρά. Τόσο αγάπη, σε ευχαριστώ πολύ για τα μηνύματα. Με το πρόσωπό μου έχω σταματήσει Botox, έχω σταματήσει τα πάντα γιατί είχα πάει σε έναν γιατρό στην Ελλάδα και μου έκανε Botox και το έκανε τόσο γρήγορα ότι με φόβησε πολύ. I don't know πώς θα το εξηγήσω, αλλά ένιωθα άσχημα με τον αυτό μου που έφυγα και λέω τι κάνω στο πρόσωπό μου, τι ενέσεις βάζω. Έχω σταματήσει τα πάντα, δεν κάνω Botox, τίποτα άλλο πια. Και τώρα διαβάζω τι μπορώ να κάνω εκτός από το Botox και αυτά. Κάνω μερικά πράγματα που θα κάνω άλλο βίντεο να σας δείξω. Βάζω κάτι κολλητά εδώ, να μάθω να μην κουνιέται το μέτωπο και εδώ βάζεις εδώ. Θα σας τα δείξω, απλά δεν είμαι έτοιμη γιατί ακόμα δοκιμάζω πράγματα, αλλά έχω βρει ωραία καινούρια κρέμες, αυτά βάζω συνέχεια. Τα βλέπω γιατί θέλω να είμαι σίγουρη τι μ' αρέσει και τι δεν μ' αρέσει και θα σας κάνω βίντεο γι' αυτό. Αλλά τώρα θα κάνω ένα απλό μακιάζ και το πιο σημαντικό είναι να ετοιμάσεις το δέρμα. Ειδικά αυτές οι εβδομάδες δεν έχω πιει νερό, γι' αυτό έχω αυτό μαζί μου γιατί πρέπει να πίνω νερό, I mean really, και δεν έχω κάνει γυμναστική, δεν είμαι έτοιμη καθόλου για το καλοκαίρι, έχω βάλει κιλά. Αλλά δεν πειράζει, είναι αυτό που είναι. Τι να κάνουμε. Θα έχω κιλά πάνω στη θάλασσα, παπαράτσι, όπου είσαστε, θα έχω φούστα, σίγουρα. Τέλος πάντων. Ήθελα να σας πω ότι έχω σταματήσει τα Botox και όλα, αν βλέπεις, όλα κουνιούνται. Εδώ στα χείλια μου έχω τόσο καιρό, δεν έχω κάνει, είχα κάνει χείλια, δεν έχω κάνει για πολύ καιρό, για πάνω από ένα χρόνο, filler, γέμισμα. Γιατί θέλω να μου φύγει εντελώς, αλλά δεν έχει φύγει. Και μετά λέω, oh my goodness, τι βάζουμε μέσα μας, δεν έχει φύγει. Μπορώ να πάω να μου το βγάλουν, αλλά περίμενα να φύγει από μόνο του, μόνο το από πάνω. Το από κάτω, το δικό μου, το φυσιολογικό, ήταν μεγάλο. Το από πάνω ήταν πάντα έτσι μικρό. Τώρα βλέπεις, είναι λίγο από εδώ, περιμένω να μου φύγει εντελώς, που δεν έχει φύγει. Είμαι πολύ κόκκινη και αυτές οι μέρες βάζω, έχω βρει αυτό που έχει τα χρώματα. Αν έχεις δέρμα που είναι κόκκινο, μπορείς να βάζεις πράσινο. Και κάτω από τα μάτια βάζω αυτά τα χρώματα, γιατί λέει ότι φωτίζει. Αυτό διάβασα και άρχισα και να το βάζω και μ' αρέσει, πιστεύω δουλεύει. Αλλά το νούμερο ένα πράγμα είναι η βάση, να βάζεις τις κρέμες και τα serums. Βάζω και λίγο λάδι. Δουλεύει για μένα, δεν ξέρω. Έχω και πολύ φως εδώ, γι' αυτό γυαλίζει. Η εβδομάδα μου ήταν χαμός. Τελευταίο καιρό προσπαθώ να διαβάσω πολύ το Bible, γιατί θέλω να ξέρω τα λόγια του Θεού. Και πιστεύω πολύ στην θρησκεία μας, εννοείται. Αλλά μου αρέσει και το Born Again Christian. Δεν ξέρω αν το ξέρετε, αλλά λέει ότι μπορείς εσύ να μιλήσεις με τον Θεό. Και πιστεύω ότι το Holy Spirit μας μιλάει συνέχεια. Ξέρεις, όταν λες δεν μ' αρέσει αυτόν, αλλά δεν ξέρεις γιατί. Εγώ πιστεύω αυτό είναι το Holy Spirit που σε οδηγάει να σε προστατεύει. Εγώ πιστεύω πολύ και τελευταίο καιρό πολύ διαβάζω το Bible και μου γεμίζει με τόσο αγάπη. Εύχομαι να το κρατήσω αυτό όλο το καλοκαίρι κιόλας. Αυτό κάνω αυτές οι μέρες. Είχα Πάσχα στο σπίτι μου και ήταν πολύ ωραία. Είχα και την κουμπάρα μου, τη Μαριέτα και τα παιδιά της, τον άντρα της. Τόσο καλοί άνθρωποι, really. Όταν σας λέω καλοί, really. Και όλο μαθαίνω κάτι από τη Μαριέτα, γιατί έχει και αυτή 3 παιδιά. So I'm like, oh my god, πώς οργανώνεις αυτό, πώς οργανώνεις το σπίτι, you know. Και πάντα θέλω να μαθαίνω από ανθρώπους που θαυμάζω και ήδη τα κάνουν πετυχημένα.
και τη ρώταγα μερικά πράγματα και όλο μου δίνει καλές συμβουλές για το σπίτι και για τα παιδιά. So, ήταν ωραία, είχαμε πολύ φαγητό, ξέρεις πως είμαι με το φαγητό. Μόλις έβγαλα ένα βίντεο για κοτόπουλο, αυτό το κοτόπουλο είναι το πιο εύκολο να πάτε να το δείτε, really είναι τέλειο. Αλλά μπήκα, εσείς θα το δείτε αυτό πιο μετά, αλλά μπήκα στο Instagram να ανεβάσω κάτι γιατί ξέρω έλειπα. Και είδα τι είπε η κυρία Ντρούτσα για μένα, γιατί μου στείλα μηνύματα. Oh my god, πώς μίλησε έτσι. Και λέω, ποιος μίλησε, είχα χάσει ιδέα, ξέρεις, πρέπει να τα φρύδια μου. Και ένας φίλος μου, καλός μου φίλος, μου το έστειλε, μου λέει, oh my goodness, είπε αυτό και αυτό. Ο Νίκος Γεωργιάδης που τον ξέρω χρόνια, είμαστε φίλοι, oh my god, χρόνια. Actually, η πρώτη μου συνέντευξη μετά από το παιχνίδι ήταν μαζί του. Με το Fame Story, θυμάμαι, είχε έρθει Θεσσαλονίκη. Κοιτάω κάτω γιατί έχω καθρέφτη εδώ, απλά να ξέρετε αν κοιτάω κάτω. Γιατί κάποιες φορές νομίζω είναι ωραίο το μαγιάζ μου και κοιτάω στο καθρέφτη και δεν φαίνεται ότι δεν είναι ίσιο. Τώρα που δεν κάνω Botox, αυτή τη μεριά βλέπεις που πέφτει, κανονικά θέλει αυτό, αλλά το κάνω με το μολύβι για τα φρύδια. Anyways, ο Νίκος Γεωργιάδης γράφει για το OK, γράφει για το Huffington και ήταν η πρώτη μου συνέντευξη μετά που βγήκα από το Fame Story. Θυμάμαι, το κάναμε like 3 ώρα το πρωί μετά από τα μπουζούκια. Όχι, πιο νωρίς, 5-6 μετά από τα μπουζούκια. Θυμάμαι, γιατί είχαμε κόσμο, θαυμαστές και περίμενε. Για μένα ήταν πολύ καλός τότε, είναι ακόμα πολύ καλός. Και δεν βρίσκεις και τους καλύτερους πάντα στο business, so σέβομαι όταν βρίσκω καλούς. Αλλά really, για μια στιγμή με πείραξε. Και ένιωθα ότι πρέπει να εξηγήσω τον εαυτό μου, αλλά μετά λέω δεν χρειάζεται να εξηγήσω τίποτα. Εύχομαι τα καλύτερα στην κυρία Ντρούτσα και πραγματικά εύχομαι. Και αυτό θα πω μόνο. Εύχομαι να είναι χαρούμενη στη ζωή της και όλα είναι καλά. Και την σέβομαι και έχω μόνο αγάπη. So, μόνο αυτό έχω να πω για αυτό το θέμα. Τα παιδιά μου τώρα τελειώνουν το σχολείο, έχουν 3 εβδομάδες. So, έχουν πολλά τεστ, εξετάσεις. Κάθε μέρα μου λένε, έχουμε εξετάσει γι' αυτό. Πάλι! Αλλά το καταλαβαίνω, γιατί τελειώνει το σχολείο και πρέπει να κάνω εξετάσεις. Τελευταίο καιρό δεν φοράω τόσο μακιάζ, θέλω πιο... Νομίζω γιατί ο καιρός ανοίγει κιόλας και έχουμε καλύτερο καιρό. Σήμερα βρέχει πολύ, ας πούμε, την αλήθεια, αλλά προχθές, ήταν τόσο ωραία μέρα. Πήγαμε για περπάτημα με τον Γιώργο, ήταν τόσο ωραία στη γειτονιά. So, δεν βάζω πολύ μακιάζ, απλά κάνω καλή βάση και λίγο bronzer. Αυτό. Και στο σπίτι θα φορέσω ένα pullover πάνω εδώ, γι' αυτό δεν με νοιάζει αν εδώ έχει άλλο χρώμα που είναι ωραία. Αυτές τις ημέρες αυτό με το σπίτι ασχολιόμουν πολύ, γιατί είχαν έρθει η κουμπάρη μου, η άλλη κουμπάρη, έχω πολλούς κουμπάρους, από την Ελλάδα για τον Γιώργο. Για την κηδεία είχα τον Αγάπιο και τον Γιάννου και καθίσαν στο σπίτι, ήμασταν όλοι μαζί και ήθελα να είμαι εκεί για τον Γιώργο, ότι χρειαζόταν να τον βοήθαγα. Ξέρεις, πήγα στο γραφείο, γιατί πηγαίνω στο γραφείο του Γιώργου πολλές φορές μες στην εβδομάδα και δουλεύω και από εκεί, και ο πεθερός μου είχε δώσει το γραφείο του, γιατί δεν πηγαίνει όπως πήγαινε. Τώρα όταν ερχότανε για λίγη ώρα και έχει μια καρέκλα σαν κάναπε μικρό στο γραφείο του, που τώρα είναι γραφείο μου, και για μια στιγμή είχα κλείσει την πόρτα και ξέχασα ότι έκλεισα την πόρτα και για μια στιγμή νόμιζα ότι ήταν μέσα στο γραφείο και με περίμενε, γιατί πολλές φορές γινόταν αυτό. Αν ήμουν σε ραντεβού ή αν πήγα να κάνω καφέ και γύρναγα στο γραφείο, ήταν εκεί καθισμένος να μου κάνει έκπληξη, και για μια στιγμή νόμιζα ήταν εκεί και με πιάσε η καρδιά. Δεν το πιστεύω ακόμα ότι έχει φύγει. Δεν ξέρω για κάποιους που μπορεί να έχετε χάσει οι γονείς ή γιαγιάδες, παππούδες ή κάποιον κοντινό στη ζωή σου. Μου φαίνεται ότι είναι ακόμα φρέσκο στο μυαλό μου. Δεν μπορώ να φαντάζομαι και τον Γιώργο. Ο Γιώργος νιώθει ότι μπορεί να τον πάρει τηλέφωνο ακόμα. Είναι λυπηρό να χάνεις γονείς.
Εγώ έχω τους γονείς μου, δεν ξέρω ακριβώς, αλλά τον αγαπούσα πολύ. Like, είχαμε πολύ καλή σχέση. Μου έλεγε, έτσι καθόταν συνέχεια και μου έλεγε, έχεις την καλύτερη θέση στην καρδιά μου. So sweet. I mean, αγαπάει τα παιδιά του πρώτα. But I know ότι το ένιωθε. Είχαμε μια καλή αγάπη και όλοι, όχι τον φοβόντουσαν, τον σέβονται πολύ. But ξέρεις, ήτουσαν όλοι like, γεια σας κύριε Δημήτρη και αυτά. Αλλά μαζί μου είχαμε άλλη σχέση που, I'm like, πατέρα, αυτό και αυτό. Like, αν είπε κάτι στο Γιώργο, εγώ είχα το θάρρος να του πω, like, πατέρα, μπορείς να ρημίσεις λίγο με τον Γιώργο. And he's like, Καλομira. You know, είχαμε αυτή την σχέση, αλλά ήταν αγάπη. Oh my goodness, I know, μιλάω συνέχεια το παιδερό μου, just δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Τέλος πάντων, so that's it. Κάνω λίγο τα μάτια, just να είναι nice. Βάλω λίγο καφέ από κάτω, λίγο. Γιατί ξέρεις, η τελευταία βλέπω πως βάφομαι και λέω, Παναγία μου, έβαλα πολύ μακιάζ και δεν νομίζω χρειάζεται. Just θέλω να λάμπει το δέρμα. Το δέρμα με νοιάζει, να είναι ωραίο, να μην έχει σπηριά, αυτό με νοιάζει. Μετά θα βάλω my setting spray. Η μικρή μου αρχίζει και βάζει μακιάζ παντού και είχε βγάλει κάτι σπηριά. Oh my god. And I'm like, σταμάτα να χρησιμοποιείς το μακιάζ μου. Αλλά της αρέσει και είναι τόσο καλή. Έχει πάρει από τον άλλον κουμπάρο μου, τον Ιανέτο. Γιατί I'm like, κοίτα σε βάφτισε και είσαι καλή και εσύ σε μακιάζ. Είναι πολύ καλή. Να βάλω λίγο κραϊόν. Κάνω λίγο τα χείλια. Τι χρώμα να βάλω? Ξέρεις, το αγαπημένο μου χρώμα είναι στην Ελλάδα. Και όταν έρθω το καλοκαίρι θα πάρω 800. Είναι το 70 νούμερο 47, είναι το αγαπημένο μου. Έχω πολύ λίγο, είναι πάνω, αλλά είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Βάζω lip gloss. I feel like γυαλίζω πολύ, περίμενε. Αυτό μου αρέσει, είναι Huda Beauty. Μ' αρέσει πολύ. Πήγα στο Sephora και το πήρα, επιτέλους, ήθελα να το πάρω. Και εδώ λίγο γυαλίζω πολύ. Νιώθω ότι ακόμα γυαλίζω. Αλλά I think πιο λίγο είναι πιο ωραίο. Αυτό είναι το μακιάζ μου για σήμερα. Σας αγαπώ πολύ και θα τα πούμε σύντομα. Φιλιά σε όλους.